ένιωθα μια υπερβολική κούραση, ανεξήγητη κούραση. Έστω αν δούλευα, έστω αν ήμουν σε ξεκούραση, ένιωθα μια ανεξήγητη κούραση που το ψάξα. Πήγασε στο προσωπικό μας γιατρό, μου έλεγε ότι είναι άγχος, υπερκόπωση. Η πνευμονική νόση είναι μια ασθένεια των πνευμόνων, η οποία δεν δημιουργεί άλλο πρόβλημα εκτός από κούραση και δύσπνοια, καθόλου όταν επιδεινώνεται. Δεν μπορεί να την διαγνώσει κάποιος εύκολα, εκτός αν φτάσει στο 50% της απώλειας των πνευμόνων του και άνω, ας πούμε. Δεν πονείς. Μας έλεγαν υπάρχει περιθώριο ακόμη, έχεις άλλα 2 χρόνια ζωής, πρέπει να έχεις μόνο 6 μήνες περιθώριο ζωής για να σε βάλουμε, να σε στείλουμε στο εξωτερικό για λίστα αναμονής. Η απάντηση ήταν αποκορδιωτική, δυστυχώς. Δηλαδή? Λέει, έχω 10 άτομα που περιμένουν στον διάδρομο, αν ασχολούμαι με τα ψυχολογικά του καθένας, εγώ δεν θα μπορώ να κάνω δουλειά. Για οπουδήποτε έπρεπε να πάω για να αυτοξυπηρετηθώ, έπρεπε με το οξυγόνο στη βαλιτσάκι μου και να πάω. Και έλεγα, πρέπει να βρεθεί δημοσίευμα, πρέπει να βρεθεί. Και προσεύχομαι στο αυτοκίνητο μου και έλεγα, πρέπει, θα βρεθεί, πρέπει να βρεθεί. Ένας ασθενής πρέπει να κάνει τη δημοσίευση όταν είναι και σωματικά καλά, να μην καταρρεύσει ο οργανισμός του, να μπορεί να ανταπεξέλθει στην ταλαιπωρία, γιατί είναι μεγάλη ταλαιπωρία η μεταμόσχευση. Ενώ εμείς μείναμε στο τελευταίο στάδιο. Και συγκεκριμένο ο γιατρός τότε που μας είδε, λέει, λυπούμε, λέει, αλλά στην Κύπρο είναι η γιατρή σας, του είπε έτσι ευθέως στα αγγλικά. Νομίζουν, λέει, είμαστε θεοί, αλλά είμαστε μόνο κι εμείς γιατροί και άνθρωποι. Δεν είμαστε θεοί, να κάνουμε θαύματα. Σας στέλνω, λέει, στο τελευταίο στάδιο. Χτυπά το τηλέφωνο και ήταν τόσο ο τρόπος που με έκαναν να αισθανθώ, ας πούμε, ενθουσιώδης. Μου λέει, συγχαρητήρια, είσαι τυχερή, κυρία Κόζη. Έχεις μόσχευμα για σένα και θα σας περιμένουμε. 2 ώρες πρέπει να είσαι στο αεροδρόμιο. Καλησπέρα σας. Είμαι η μεγαλύτερη από τα 3 παιδιά της κυρίας Μαρούλας. Μαζί μου είναι και η αδερφή μου η Χαρούλα και έχουμε και ένα πιο μικρό αδερφό, τον Νικόλα, που ζει και αυτό στο Βέλγιο. Θέλαμε έτσι να μοιραστούμε μαζί σας λίγο πώς βιώσαμε εμείς αυτή την περιπέτεια της μητέρας μας στο συναισθηματικό κομμάτι. Η αλήθεια είναι ότι όταν το μάθαμε ήταν ένα μεγάλο σοκ, δεν ξέραμε τι σήμαινε αυτό και η αλήθεια είναι ότι τα πρώτα σχεδόν 2 χρόνια η μητέρα μας το κρατούσε μυστικό με την έννοια ότι δεν μας έδωσε και πολλές λεπτομέρειες και πιστεύαμε ότι με τα φάρμακα που έπαιρνε ότι θα ήταν κάτι που θα μπορούσε να αντιμετωπίσει όλα τα χρόνια. Εγώ το μάθα εντελώς τυχαία βλέποντας μια επιστολή μια μέρα στο τραπέζι που έλεγε ότι θα χρειαστεί μεταμόσχευση πνευμόνων και εκεί ήταν το μεγάλο, δηλαδή εκείνη η μέρα τη θυμάμαι πολύ έτσι καθαρά και θυμάμαι τη συζήτηση που είχα με τη μητέρα μου, έκλαψα πάρα πολύ, ήταν η μόνη φορά έτσι μπροστά της που έκλαιγα και από εκεί και πέρα ξεκίνησε η όλη διαδικασία να μάθουμε πιο πολλές λεπτομέρειες σαν οικογένεια. Στην αρχή ήταν μεγάλο σοκ και πράγματι δεν είχαμε αντιληφθεί πόσο σοβαρό ήταν η περίπτωση της μάμας μας. Όταν μάθαμε για τη μεταμόσχευση, ήταν, για μένα προσωπικά ήταν κάτι που δεν ήξερα καν ότι μπορούσε να γίνει. Ήταν κάτι το πρωτόγνωρο. Ήταν δύσκολο, πάρα πολύ δύσκολο, γιατί την είδαμε και με τα χρόνια να χειροτερεύει η κατάστασή της και αναγκαστικά έφτασε πραγματικά μέχρι το χείλος του κρεμού για να τη στείλουν από την Κύπρο στην Βιέννη. Η φιλοξενούμενη μας απόψε στο Woman to Woman είναι μια γυναίκα η οποία διαγνώστηκε με πνευμονική ίνωση και θα έπρεπε να κάνει μεταμόσχευση πνευμόνων. Ωστόσο, οι γιατροί της στην Κύπρο δεν την έβαζαν σε λίστα αναμονής για μόσχευμα, εκτός και αν της απέμεναν μόνο 6 μήνες ζωής. Τα υπόλοιπα, τα οποία έχουν απίστευτο ενδιαφέρον, θα μας τα διηγηθεί η ίδια η κυρία Μαρούλα Κόζη, απόψε εδώ. Καλώς ορίσατε, κυρία Κόζη. Ευχαριστούμε, να είστε καλά. Σας ευχαριστώ που είστε εδώ μαζί μας. Γνωρίζω ότι είναι η πρώτη φορά που διηγήσετε δημόσια την ιστορία σας. Όντως, δεν είναι η πρώτη φορά και ήθελα έστω κάποιες πληροφορίες να μάθει κάποιος που υπάρχει παρόμοιο πρόβλημα. Είναι ένα πρόβλημα πολύ σπάνιο που δύσκολα να το διαγνώσει κάποιος. Θα μας πείτε έτσι λίγο πώς διαγνώστηκε, ποια ήταν τα πρώτα συμπτώματα, πώς ξεκίνησε έτσι, η ιστορία σας, διότι είναι και μακροσκελής, δηλαδή περάσατε από διάφορα στάδια και πολλές δυσκολίες. Να το ξεκινήσουμε λίγο. Πότε ξεκίνησε
Πότε ξεκινήσατε να, νιώθετε κάτι παράξενο να συμβαίνει στον οργανισμό σας? Από το 97, περίπου, 97-98 περίπου. Μάλιστα. Τι νιώσατε? Ένιωθα υπερβολική κούραση. Επειδή όμως είχα και ένα άλλο πρόβλημα με το σπόντυλο μου, το οποίο ήταν ήδη διεγνωσμένο, θεωρούσαμε ότι ήταν συνδυασμός εκείνου του προβλήματος, ήταν εκείνο το θέμα. Υποβλήθηκα επέμβαση στο εξωτερικό και για εκείνο το θέμα. Ήταν μια δύσκολη περίπτωση με νευρίνωμα στο σπόντυλο. Ήταν όγκος, καλοήθησε ευτυχώς στο νεύρο του σπονδύλου. Έπρεπε να είναι σε εξειδικευμένο κέντρο, όπως μου είπαν από εδώ οι γιατροί μας. Τους ευχαριστώ πάρα πολύ για τις καθοδηγήσεις τους. Και, εντάξει, όταν τελειώσαμε με αυτό το θέμα, θεώρησα ότι όλα θα πάνε καλά. Την επέμβαση αυτή την είχα κάνει το 2003, τον Αύγουστο. Ερχόμενη πίσω, μου πήρε αρκετό καιρό να αναρρώσω. Έπρεπε να υπάρξει ένα εύλογο χρονικό διάστημα. Μετά όμως, όταν μπήκα στην καθημερινότητά μου, στη δουλειά μου, στην οικογένειά μου, κατάλαβα ότι υπήρχε ένα άλλο θέμα αγνώστου αιτίας και δεν μπορούσα να το προσδιορίσω, τοποθετήσω. Νιώθα μια υπερβολική κούραση, ανεξήγητη κούραση. Έστω αν δούλευα, έστω αν ήμουν σε ξεκούραση, νιώθα μια ανεξήγητη κούραση που το ψάξα. Πήγα στο προσωπικό μας γιατρό, μου έλεγε ότι είναι άγχος, υπερκόπωση, τα συνηθισμένα. Οι εύκολες λύσεις, πάντα εύκολες, και εύκολες διαγνώσεις. Εύκολες λύσεις, ίσως ξέροντάς με και προσωπικά. Ήμουν μια γυναίκα που ήμουν συνέχεια δραστήρια στη δουλειά μας, στο σπίτι μας, στην οικογένεια μας. Ποια ήταν η ασχολία σας, για να πούμε. Εκείνο το διάστημα είχε ο σύζυγος μου ένα σταθμό βενζίνης. Mm-hmm. Και εγώ τον βοηθούσα εκεί. Τα πρωινά μέχρι το μεσημέρι που έπαιρνα το γιο μου από το σχολείο. Έχετε τρία παιδιά, έτσι. Τρία παιδιά, ναι. Δύο κόρες και ένα γιο. Ναι, τον Νικόλα μας. Και ίσως και αυτός να μην το θεωρούσε ότι μέχρι που με έδωσε κάποια για κατάθλιψη, κάποια για να κοιμάμαι. Όμως δεν βοηθάνε τίποτα. Στο τέλος, πάνω να το ψάξω κάπου αλλού από μόνη μου. Πήγα σε καρδιολόγο. Θεώρησα ότι ήταν κάτι καρδιολογικό το πρόβλημά μου. Όμως δεν ήταν. Πόσο χρονών ήσασταν τότε? Ήμουν 47 χρονών. 47, μικρή. Ναι. Πολύ νεάρη. Και δύο χρόνια πριν μεσολάβησε την επέμβαση εκείνη, πάλι πολύ μεγάλη ταλαιπωρία. Στον ευρύνωμα, αν είπαμε. Στον ευρύνωμα, στο σπόντυλο. Εντάξει. Όταν πήγαμε σε καρδιολόγο, αποκλείσαμε και το ενδεχόμενο της καρδίας για να μην τα πολυλογούμε. Ναι. Και του είπα εγώ έτσι αυθόρμητα, γιατρέ, δεν φεύγω από το γραφείο σας αν δεν μου πείτε σε ποια ειδικότητα να αποταθώ, γιατί νιώθω ότι κάτι υπάρχει στο σώμα μου, αλλά δεν μπορώ να το προσδιορίσω εγώ ίδια. Και καλέσαμε πνευμονολόγο, ο οποίος με την εμπειρία που είχε και με έναν αξονικό τομογράφο που έκαμε την ίδια ώρα, διαγνώσαμε το πρόβλημα της πνευμονικής ίνωσης αμέσως. Μάλιστα. Θα μου πείτε τι είναι η πνευμονική ίνωση, αλλά όλα αυτά γινόντουσαν στο Γενικό Νοσοκομείο, σε κάποια κλινική? Που... ήταν ιδιώτης ο παθολόγος μου τότε. Ο γιατρός ο καρδιολόγος ήταν στο Απολλώνιο Νοσοκομείο και ο πνευμονολόγος που με διάγνωσε πάλι ήταν ο. Ξέρω πρέπει να πω το όνομα. Αν θέλετε. Ήταν ο γιατρός ο Παγκδατής. Τον ευγνωμονώ για αυτό που. Την προσπάθεια και τη βοήθεια που μου έδωσε εκ των υστέρων, καθοδήγηση. Διαγνώσαμε αυτό το σοβαρό πρόβλημα που μου εξήγησε αμέσως τη σοβαρότητα και την κατάληξη του προβλήματος. Πώς θα προχωρούσε. Ποια είναι, εξηγήστε μας και εσείς, τι σας είχε πει? Μου είχε πει ότι η πνευμονική ίνωση είναι μια ασθένεια των πνευμόνων, η οποία δεν δημιουργεί άλλο πρόβλημα εκτός από κούραση και δύσπνοια, καθόδον όταν επιδεινώνεται. Δεν μπορεί να τη διαγνώσει κάποιος εύκολα. Εκτός αν φτάσει στο 50% της απώλειας των πνευμόνων του και άνω, ας πούμε. Δεν πονείς, δεν έχεις πόνους, ευτυχώς. Ναι. Δεν έχεις πόνους για αυτό το θέμα. Μόνο είναι αυτή η κούραση και η δύσπνοια που δημιουργείται σταδιακά. Από τη μία είναι ευτυχώς και από την άλλη είναι λίγο σιωπηλός, και, ναι. Ναι, είναι μια ασθένεια στους πνευμόνες, η οποία σκληρύνει τους κυψελίδες των πνευμόνων και ο ασθενής δεν μπορεί να αναπνέει κανονικά. Μια ασθένεια που δεν εύκολα να διαγνωστεί, δεν έχει πόνους, δεν έχει άλλες ενδείξεις εκτός από τη σωματική κούραση που νιώθει ο ασθενής και τη δυσφορία αργότερα με την έλλειψη οξυγόνου στον οργανισμό του, τη δύσπνοια κανένα, με λίγα λόγια. Και μου είπαν ότι αυτή η ασθένεια εξελίσσεται, δεν υπάρχει θεραπεία μόνο με κορτιζονούχα σκευάσματα
Και η κατάληξη είναι η μεταμόσχευση πνευμών. Άρα η θεραπεία είναι συντηρητική ουσιαστικά μέχρι να φτάσει ο ασθενής σε ένα σημείο να βρει και το μόσχευμα. Ναι. Που για να βρει το μόσχευμα πρέπει να μπει σε λίστα αναμονή. Ναι, πρέπει να πάει στο εξωτερικό. Ναι, υπάρχουν κέντρα στο εξωτερικό που κάνουν αυτές τις επεμβάσεις. Η Κύπρος έχει σύμβαση με το Βιέννη, με την Αυστρία, με το νοσοκομείο ΑΚΧ ονομάζεται, εκ των υστέρων πήγαμε. Εντάξει, αλλά αυτό το διάστημα, εγώ εμείς το ψάχναμε από μόνοι μας, πήγαμε στο Ισραήλ. Μας είπαν και αυτοί τα ίδια ότι η τελική θεραπεία είναι η μεταμόσχευση, αλλά λόγω έλλειψη μοσχευμάτων δεν μπορούσαν να μας βάλουν σε λίστα αναμονής. Μετά αποταθήκαμε στην Αγγλία το 2008, δεν κάνω λάθος, το Χριστούγεννα του 2008. Μας είπαν ότι το ίδιο δεν μπορούν να μας βάλουν σε λίστα γιατί υπάρχουν δικοί τους ασθενείς που δεν θα πάρουν ποτέ προτεραιότητα για μεταμόσχευση λόγω μοσχεύματος, ελλείψης μοσχεύματος. Και γυρίσαμε πίσω και ψαχνόμασταν τι έπρεπε να κάνουμε. Οπότε αυτά τα ταξίδια που κάνατε ήταν με δικά σας έξοδα, δική σας πρωτοβουλία πάντα, και δικά σας έξοδα. Πάντα δικά μας έξοδα, ναι. Απλά απεγνωσμένα ψάχναμε λύση στο πρόβλημα. Γιατί ήμουν νέα, είχα 3 παιδιά, υποχρεώσεις. Δεν ήθελα να τους αφήσω εκτεθειμένους έτσι στο πουθενά. Βεβαίως. Είχατε αναφέρει στους γιατρούς που σας παρακολουθούσαν στην Κύπρο ότι θέλετε και μία δεύτερη άποψη από το εξωτερικό. Ναι. Έχω την εντύπωση ότι υπάρχει μία διασυνοριακή σύμβαση όπου, στην Ευρωπαϊκή Ένωση. Όπου ο ασθενής μπορεί να επιλέξει και κάποια άλλη χώρα της Ευρωπαϊκής Ένωσης να πάει για μία δεύτερη γνωμάτευση. Ναι. Δεν σας είχαν πει κάτι τέτοιο? Όχι. Υπάρχει αυτό το δικαίωμα. Το μάθαμε εκ των υστέρων όταν γυρίσαμε από την Αγγλία και η κόρη μου έτυχε να εργάζεται στην Ευρωπαϊκή Ένωση στα γραφεία του κυρίου Επιτρόπου τότε Σπύρου Κυπριανού. Όταν ζήτησε άδεια για να μεταβούμε στην Αγγλία για τρεις μέρες. Του Μάρκου Κυπριανού. Για τρεις μέρες και του είπε ότι έχει ένα σοβαρό πρόβλημα η μητέρα μου. Πρέπει να την συνοδεύσω. Και τη λέει: αφού έχετε το ραντεβού σας, πηγαίνετε, αλλά όταν έρθετε πίσω. Μα της υπόδειξε κάποιο συνάδελφό τη που ήταν γιατρό στο τμήμα εκεί. Τη λέει: ο προορισμό σα είναι η Αυστρία. Δεν είναι ούτε η Αγγλία ούτε πουθενά αλλού. Αλλά αφού έχετε το ραντεβού, πηγαίνετε για μια γνώμη. Όταν γυρίσαμε πίσω, ο κύριο αυτό που ήταν συνάδελφο τη, ο γιατρό Ιταλό, ο κύριο, μα έδωσε το όνομα του νοσοκομείου, το όνομα του χειρούργου, τα πάντα. Στη Βιέννη. Στη Βιέννη. Μαζέψαμε έναν ογκώδη φάκελο εμεί. Και σύμπτωση, μπορεί οι συγκυρίε καμιά φορά, άμα το θέλει και ο Θεό, δεν ξέρω, αυτό πιστεύω. Εκείνες τις ημέρες η κόρη μου είχε πάρει ένα τηλεφώνημα από κάποιον κύριο από την Κύπρο. Πανίκο Σταυρινίδη, είναι καθηγητής στο Πανεπιστήμιο Κύπρου. Που ζητούσε βοήθεια ο άνθρωπος να πάρει τον πατέρα του για δεύτερη φορά για μεταμόσχευση στην Αυστρία. Και σύμπτωση από το τηλέφωνο μιλήσαν, της είπαν κάποιες λεπτομέρειες, καθοδήγησε πώς θα γίνει η κατάσταση. Και ευτυχώς αυτός ο κύριος, όταν ήρθα εγώ Κύπρο, ήρθε στο σπίτι μου, πήρε το φάκελο μου. Το τον πήρε μαζί του όταν θα συνόδευε και τον πατέρα του στον γιατρό, τον αξιολογήσα και μας είπαν ότι πρέπει να πάω επίγον και εγώ για αξιολόγηση και είχα μόνο 2 μήνες ζωής. Για να τα πάρουμε έτσι λίγο με τη σειρά, κυρία Μαρούλα. Το πρόβλημα που θέλατε να πάτε και για μια δεύτερη άποψη δεν ήταν ότι ήταν λανθασμένη η γνωμάτευση, η διάγνωση στην Κύπρο της πνευμονικής γνώσης. Όχι. Ήταν επειδή δεν σας έβαζα σε λίστα να αναμονήσεις. Ήταν γιατί δεν υπήρχε άλλη θεραπεία εκτός από τα φάρμακα που έπαιρνα. Η κατάσταση με επιδεινωνόταν και δεν ήξεραμε πόσο χρονικό περίοδο είχα ζωής. Τι σας έλεγα? Μας έλεγαν υπάρχει περιθώριο ακόμη, έχεις άλλα 2 χρόνια ζωής, πρέπει να έχεις μόνο 6 μήνες περιθώριο ζωής για να σε βάλουμε, να σε στείλουμε στο εξωτερικό για λίστα αναμονής. Και αυτά μας έλεγαν. Αλλά εγώ επειδή έβλεπα τη διαφορά κάθε μέρα και οι δικοί μου στο σπίτι με βλέπαν ότι κάθε μέρα που περνούσαν ήταν για μένα, ας πούμε, μυθίζουμε στο κατάστασή μου. Και αυτό να αποφασίσαμε. Ίσως μας βοήθησε και αυτός ο κύριος πάρα πολύ, ο κύριος Πανίκος. Τον ευχαριστώ πάρα πολύ. Για πολύ καιρό έρχονταν στο σπίτι μου κάθε μεσημέρι, μόνο και μόνο για να μου δώσει κουράγιο ψυχολογικά. Το διάλειμμα που είχε από τη δουλειά του αυτός ο άνθρωπος, έρχονταν στο σπίτι μου, χωρίς καμιά υποχρέωση, χωρίς να είναι δικός μας άνθρωπος, μόνο και μόνο γιατί ξέρω ότι θα περάσει την ταλαιπωρία που πέρασε ο πατέρας του. Και ήξερε λεπτομέρειες αυτός. Στην πλήση δεν ξέραμε, και μου έδινε
κουράγιο, αυτά όλα. Ο πατέρας του είχε κάνει τη μεταμόσχευση. Είχε κάνει πρώτη φορά, επέτυχε. Μετά από ξέρω, κάποιο διάστημα, απέρριψε το μοσχεύμα και πρέπει να πάει για δεύτερη φορά. Οπότε γι' αυτό πήγαιναν για επαναξιολόγηση και πήραν και το δικό σας το φάκελο. Ναι. Θα επιμείνω λίγο. Όλα αυτά που έχετε προαναφέρει και οι γιατροί στην Κύπρο που σας έλεγαν ότι πρέπει να σας απομείνουν 2 χρόνια ζωής για να σας βάλουμε στη λίστα. 6 μήνες. Πόσα χρόνια διήρκησε όλο αυτό? Άρχισε από το 8 μετά από το Λονδίνο και πήγαινε μέχρι το τέλος, μέχρι τις αρχές του 9. Το τέλος του 9, συγγνώμη, μέχρι το Σεπτέμβριο του 9, όταν πήγαμε ξανά στο Γενικό Νοσοκομείο για εξετάσεις. Είχαν έρθει τα παιδιά μου από το εξωτερικό, η δεύτερη μου κόρη με τον καμπρό μου. Και είπαν στον γιατρό, σας παρακαλώ γιατρέ, να στείλετε τη μητέρα μου στη Βιέννη να πάρουμε μια γνωμάτευση. Αν δεν είναι άλλον, αν δεν έχει ούτε περιθώρια, όπως λέτε, ή έχει παραπάνω περιθώριο, να περιμένουμε. Αλλά έστω για ψυχολογικούς λόγους να ηρεμήσουμε κι εμείς ότι έκαμε κάτι για τη μητέρα μας και η ίδια. Η απάντηση ήταν αποκορδιωτική, δυστυχώς. Δηλαδή? Λέει, έχω 10 άτομα που περιμένουν στον διάδρομο, αν ασχολούμαι με τα ψυχολογικά του καθενός, εγώ δεν θα μπορώ να κάνω δουλειά. Ξέρω τι κάνω, έχω την έννοια της κυρίας Κόζη, αλλά δεν μπορώ να προχωρήσω σε αυτήν την ώρα. Και η σύζυγός μου συγκεκριμένα είπε: σύζυγός μου είναι καρκίνο, δεν το σκέφτηκα ποτέ να τη στείλω στο εξωτερικό για θεραπεία. Τι νιώθατε όλο αυτό το διάστημα, και όταν ακούγατε και τούτε όταν είχατε την αντιμετώπιση εσείς? Μεγάλη απογοήτευση. Πάρα πολύ μεγάλη απογοήτευση. Νιώθα ότι, ας πούμε, δεν υπάρχει ζωή, δεν υπάρχει περιθώριο. Προσπαθούσα να ζήσω όχι για το άτομο μου, για την οικογένεια μου όσο πιο πολλά μπορούσα. Τα παιδιά μου να μην τους στεναχωρώ. Είχα το γιο μου στο Λύκειο τότε. Και είχε πάθει ψυχολογικά από την πρώτη φορά που του έλειψα. Όταν πήγα στο Κίεβο για επέμβαση, ήταν μόνο 9-10 χρονών. 9 χρονών θα ήταν. Και είχε πάθει έναν σοκ το μωρό, το οποίο δεν μπορούσε να πάει πουθενά μόνο του, αν δεν ήμουν εγώ στο αυτοκίνητο. Ούτε στο περίπτερο για να πάρει έναν στυλό, ας πούμε, για το σχολείο του. Αν δεν έμπαινα και εγώ μαζί του με τον παπά του στο αυτοκίνητο, δεν έφευγε. Γιατί για νομίζω ότι θα φύγω. Καλά. Νόμιζα ότι αν λείψει από το σπίτι, θα φύγω κι εγώ. Να. Και μετά, όταν επιδεινώνει η κατάσταση μου στο οξυγόνο, αν και το λεωφορείο ήταν, άρχισε να πίνει λύκειο μετά. Το σχολείο ήταν, συγγνώμη. Να, υπάρχει το η στάση του λεωφορείου ήταν κάτω από το σπίτι μας, πολύ κοντά. Και όταν του έλεγαν, Νικόλα μου, γιατί δεν πηγαίνει το λεωφορείο, και μάμα σου ταλαιπωρείται κάθε πρωί να σηκώνεται να σε παίρνει, σηκώνω μου, μόνο με τη ρόπα την πρωινή, με το οξυγόνο στη μύρτη, να τον πάρω στο σχολείο και να γυρίσω πίσω, να ξαναξαπλώσω. Εκμυστηρεύτηκε μια φορά τη θεία του μετά από πολύ καιρό, λέει, δεν μπορώ να πηγαίνει με το λεωφορείο, γιατί αν δεν σηκωθεί η μάμα μου το πρωί, δεν θα σηκωθεί μετά από το κρεβάτι. Για την έννοια του μωρών ότι, άμα σηκωθεί η μάμα του, σημαίνει ένα... εντάξει. Αν δεν σηκωθώ, σημαίνει θα ήμουν χειρότερα, ας το πούμε. Έτσι, έτσι το παιδικό μυαλό έτσι το εκλάμβανε, ας πούμε. Οπότε νιώθεν ότι ήταν κίνητρο και για ήταν εσάς. Ήταν κίνητρο για μένα, το είχαν εντύθει για μένα για να σηκώνομαι από το κρεβάτι. Η ταλαιπωρία σας γενικότερα ήταν μεγάλη όμως, η σωματική αντιλαμβάνομαι, και ήσασταν συνεχώς με το οξυγόνο. 24 ώρες 24 ώρων τα τελευταία 2 χρόνια, ήταν 4 χρόνια συνεχόμενα στο οξυγόνο. Τα τελευταία 2 όμως ήταν και μέρα και νύχτα στο κρεβάτι μου, στο μπάνιο που έμπαινα, στην κουζίνα μου να πάρω ένα νερό να πιω, ή πολλές φορές προσπαθούσα έστω και με το οξυγόνο να πω στην κουζίνα να κάνω ένα φαγητό, να έρθουν τα παιδιά να βρουν με το σχολείο. Συγγνώμη, είπε τη δουλειά. Τότε εργαζόταν η κόρη μου, η μία άλλη, η δεύτερη ήταν πανεπιστήμιο. Για να νιώθω ότι έστω έναν ήμουν χρήσιμη στο σπίτι για αυτούς, να με βλέπουν να κινούμαι. Κύριε Μαρουλά, σκέφτεσαι ποτέ, είναι όμορφη ερώτηση που να τη θέσω, αλλά να τη θέσω διότι είμαι πολλά ανθρώπινη. Σκεφτήκατε ποτέ ότι πρέπει να συνειδητοποιήσω εγώ μέσα μου ότι έρχεται το τέλος? Αν και το ένιωθα, δεν το συνειδητοποιούσα. Έλεγα, μια λύση πρέπει να υπάρξει. Και πολλές φορές έπιασα τον εαυτό μου στο αυτοκίνητο, όταν με βάλαν εκ των υστέρων στη λίστα αναμονής, την περιμέναμε για μόσχευμα. Πάλι, εγώ συνέχιζα με το οξυγόνο να πάω στο νοσοκομείο μου. Ο σύζυγος μου εργαζόταν. Τα παιδιά μου μέχρι αστερά ήταν στο εξωτερικό, εργαζόταν στο εξωτερικό. Ήμουν μόνη μου εγώ με το γιο μου στρατιώτη. Στο σπίτι και ο σύζυγο μου. Ο σύζυγος μου εργαζόταν. Για οπουδήποτε έπρεπε να πάω για να αυτοξυπηρετηθώ, έπρεπε με το οξυγόνο στη βαλιτσάκι μου.
να πάω. Και έλεγα, πρέπει να βρεθεί δημοσίευμα, πρέπει να βρεθεί. Και προσεύχομαι στο αυτοκίνητο μου και έλεγα, πρέπει, θα βρεθεί, πρέπει να βρεθεί. Βρέθηκε, να μας τα πείτε σε λίγο. Ναι. Αλλά επειδή τώρα που λέτε ότι ήσασταν συνεχώς σε αυτήν την κατάσταση και επειδή πριν πούμε να ξεκινήσουμε τη συζήτησή μας, μου είχατε πει κάτι που έτσι έκανε εντύπωση. Είπε σας ένας γιατρός σας ότι όταν του είπετε πώς είναι η ζωή σας και ότι γίνεται να συνεχίσει έτσι, έδωσε σας μια πάλι αποκαρδιωτική απάντηση. Ποια ήταν τούτη? Ναι. Το είπα, γιατρέ, νιώθω ότι φοιτήσουμε κάθε μέρα που περνά, ότι για να πάω στην κουζίνα μου από την καρέκλα μου στην κουζίνα να πάρω ένα ποτήρι νερό, όταν δεν υπάρχει άλλο στο σπίτι, δυσκολεύομαι. Έτσι να σχέσει η ζωή μου, ας πούμε. Και μου λένε, ναι, δυστυχώς αυτή θα είναι η ζωή σου. Και του είπα, είμαι σε κάποια ηλικία, τότε γύρω στα 50, και νιώθω ότι είμαι 80 χρονών. Ναι, μου λέει, πραγματικότητα είναι αυτή. Έχει σώμα 80 γυναίκα με μυαλόν 50. Έτσι ήταν η απάντηση τότε. Περνούσε ένα καιρό και συνέχιζαν να αρνιούνται να σας βάλουν στη λίστα αναμονής. Το τελικό στάδιο, όταν μπήκατε στη λίστα αναμονής, πώς έγινε όλο αυτό? Όταν πήγαμε από μόνοι μας στη συγκεκριμένη κλινική στην Αυστρία και φέραμε την γνωμάτευση του γιατρού, του χειρούργου, ότι όλες τις εξτάσεις αυτές ήταν το όριο ζωής που έχω, το πήραμε στο Υπουργείο Υγείας. Το οποίο όριο ζωής, διότι... Δύο μήνες. Δύο μήνες. Οι γιατροί, και όταν πήγαμε, μας είπαν ότι έχετε περιθώριο δύο μήνες. Θα σας βάλουμε στη λίστα αναμονής και να περιμένετε να σας τηλεφωνήσουν κάποια ώρα όταν βρεθεί μόσχευμα, να πάτε στο αεροδρόμιο, θα έχει air ambulance από την Αυστρία, από το νοσοκομείο της Αυστρίας, να μας μεταφέρει εσάς και έναν συνοδό. Ή ο σύζυγος ή ένας από τα παιδιά, όποιος συγγενής τέλος πάντων. Και όμως για να γίνει αυτό, να ενεργοποιηθεί αυτή η λίστα, έπρεπε να στείλουν από την Υπουργείο έναν ποσό σαν προκαταβολή 120.000 ευρώ. Mm-hmm. Αυτό το πράγμα το καθυστερούσα. Και έπρεπε, χρειάστηκε να πάει άνθρωπος δικός μας, συγκεκριμένα η μητέρα του γαμπρού μου, και την ευχαριστώ για αυτήν πάρα πολύ. Είχε χάσει τον άντρα της πρόσφατα, ήταν πολλά ψυχολογικά γυναίκα φορτισμένη, και τους είπε ότι αν σήμερα δεν εγκρίνεται αυτό το πληρωμή για την νοσοκομείο, εγώ θα πω στα κανάλια το βράδυ. Και μας εγκρίναν την προκαταβολή. Δηλαδή πρέπει να υπάρξει ενό είδου κινητρό πίεση, μοχλό πίεση. Είχα πάει πολλές φορές στην Υπουργείο από μόνη μου με επιστολές στον διευθυντή, στον υπουργό. Πόσο καιρό σας καθυστερήσατε δηλαδή αυτή την πληρωμή από τη στιγμή που ήρθατε στην Κύπρο και είχατε εγγραφεί πλέον στην λίστα? Η καθυστέρηση έγινε πριν. Όταν διαγνώστηκα, νομίζω δεν έκανε πολλές μέρες, αλλά έπρεπε να γίνει, αφού είχαμε μόνο δύο μήνες περιθώριο ζωή, έπρεπε να γίνει άμεσα. Και αυτοί το καθυστερούσαν και μας έλεγαν από την Βιέννη. Δεν ήρθε η πληρωμή σας. Τι γίνεται? Πήγατε λοιπόν. Μέσω της πρεσβείας. Μάλιστα. Πήγατε στη Βιέννη και σας είπαν έχετε δύο μήνες ζωής. Όταν σας είπαν αυτό το πράγμα, νομιζόμενοι, επειδή στην Κύπρο σας έλεγαν ότι έχετε πολύ περισσότερο χρόνο. Πόσο χρόνο σας είχαν πει τελευταία? Δύο χρόνια. Ότι είχατε ακόμη δύο χρόνια. Ναι. Και έπρεπε να έχω μόνο 6 μήνες για να με προωθήσουν. Μα έχω την εντύπωση ότι στα 18 μήνες, δύο χρόνια, πάλι μπορεί να σας βάλουν σε λίστα να έπρεπε να με βάλουν. Έπρεπε. Εκεί η αντιμετώπιση του γιατρού είναι ο τρόπο που σκέφτονται ήταν διαφορετικό. Ένα ασθενή πρέπει να κάνει τη δημοσίευση όταν είναι και σωματικά καλά, να μην καταρρεύσει ο οργανισμό του, να μπορεί να ανταπεξέλθει στην ταλαιπωρία, γιατί είναι μεγάλη ταλαιπωρία η μεταμόσχευση. Ενώ εμεί μείναμε στο τελευταίο στάδιο. Και συγκεκριμένα ο γιατρό τότε που μα είδε, λέει: λυπούμε, λέει, αλλά στην Κύπρο είναι η γιατρή σα, του είπε έτσι ευθέω στα αγγλικά. Νομίζω λέει είμαστε θεοί, αλλά είμαστε μόνο κι εμείς γιατροί και άνθρωποι. Δεν είμαστε θεοί να κάνουμε θαύματα. Σας στέλνω λέει στο τελευταίο στάδιο. Και καμιά ας πούμε προετοιμασία της μεταμόσχευσης. Συνήθως οι ασθενείς πρέπει να κάνουν ήπια γυμναστική, αυτή που μπορούν, περπάτημα, οτιδήποτε για να είναι οι πνεύμονες, έστω και εκείνοι που είναι οι ημείς του θωρακικού ας πούμε τμήματος, να είναι σε μια κατάσταση καλή. Να. Εγώ πια ήμουν flat, τελείως. Ήμουν στο τελευταίο στάδιο. Δεν μπορούσα ούτε να αναπνεύσω, ούτε να μιλήσω. Ούτε αν έλεγε κάτι, έναν μικρό αστείο. Και... δεν μπορούσα να γελάσω, γιατί επνίγουμουν. Σε έτσι σημείο έφτασα. Οπότε δεν σας είχαν πει στην Κύπρο ότι πρέπει να κάνετε την ήπια γυμναστική? Όχι. Ούτε, ενώ γνώρισα μετά ασθενή στον ίδιο θάλαμο όταν συνήρθα, γυναίκα που ήταν ήδη 63 χρονών, μπήκε στο χειρουργείο, σε τρεις μέρες την έβγαλαν από την εντατική.
ήρθε στο δωμάτιο να αυτοεξυπηρετεί του στον μπάνιο τη, στο φαγητό τη, τα πάντα μόνη τη. Ενώ εγώ όταν με φέραν από το χειρουργείο, πέντε εβδομάδες μετά από την καταστολή, ήμουν σαν ένα φυτό μες στο κρεβάτι, σαν ένα κομμάτι τζέλι. Δεν μπορούσα ούτε να κινηθώ, ούτε να μιλήσω. Είχα παρεσθήσεις, έβλεπα άλλα πράγματα, έλεγα άλλα πράγματα. Οπότε οι άλλοι ασθενείς που έκαναν την ίδια επέμβαση μαζί σας, στις τρεις μέρες μπορούσαν να ξεκινήσουν να αυτοεξυπηρετούν. Ναι, τρεις μέρες, μια εβδομάδα. Ενώ εσείς πέντε εβδομάδες βρισκόσασταν σε καταστολή. Δηλαδή όπως το τεχνητό κόμμα. Δεν είχατε καμία συνέστηση και επαφή με την πραγματικότητα. Είχα βάλει τρεις φορές στο χειρουργείο μετά από την μεγάλη επέμβαση. Είχα πάρει μόλυνση, έπρεπε να μου κάνουν τραχειοτομή για να με βοηθήσουν τον οργανισμό μου στο οξυγόνο περισσότερο. Μεγάλη ταλαιπωρία, ήταν η μεγάλη προσπάθεια του γιατρού, νομίζω. Όλα αυτά στις πέντε εβδομάδες που εσείς. Ναι. Που ήμουν εκεί, ανέστητη, ας πούμε. Οπότε το περνούσαν όλων αυτών η οικογένειά σας. Η οικογένεια ήταν οι δύο κόρες μου εκεί συνέχεια. Ήρθαν από το Βέλγιο με άδεια από τη δουλειά του. Ήταν συνέχεια εκεί μέρα νύχτα. Ήταν ο σύζυγος μου τις πρώτες 10 μέρες. Έφυγε, ξαναήρθε. Ήρθε ο γιος μου, ήρθαν οι γαμπροί μου, ο Κωνσταντίνος μου και ο Τόμης, ο οποίος υπερευχαριστώ. Ήταν για τότε ξένα παιδιά. Μπήκα στην οικογένεια μας, ήταν πρόσφατα στην οικογένεια. Αντιμετωπίσαν την κατάστασή μας σαν να ήταν ένας από τους δικούς τους γονείς. Στηρίξαμε πάρα πολύ και μέχρι τώρα. Κάποιες επισκέψεις που πάω στην Αυστρία, που πάντα πηγαίνω με συνοδό, με συνοδεύει ένας από τους δύο. Να ξέρετε ότι τα καλά πεθερικά σαν δεύτερη γονείς. Να καλά. Δεν έχω οπότε παράπονο, και εσείς σημαίνησαν. Αλλά περάσαν ένα μεγάλο γολγοθάν όλα, όλοι τους, η οικογένεια, ο σύζυγος μου, τα παιδιά μου, ήταν μια πολύ τραυματική εμπειρία, ας πούμε, που μπορούσε να γίνει μεν η επέμβαση, αλλά να μείνει τόσο τραγικά τα πράγματα. Θέλω να σας ρωτήσω κάτι. Είμαστε εδώ και μιλάμε δηλαδή τώρα, διότι πήρετε εσείς από μόνοι σας την απόφαση να πάτε στη Βιέννη μια δεύτερη γνωμάτευση. Διαφορετικά ήταν να περιμένετε ακόμα και σας είχαν μείνει 2 μήνες ζωής. Ενώ τονίζω το διότι είναι πολύ σημαντικό το πράγμα. Ναι. Και για να ακούει και ο κόσμος ότι πρέπει να πιέζει καταστάσεις. Είμαι εδώ σήμερα ειλικρινά, όχι για τίποτε άλλο, γιατί πέρασαν και αρκετά χρόνια. Αλλά όσα χρόνια δεν περάσουν, δεν πάβει να είναι και μετά την επέμβαση ένας αγώνας για να είσαι καλά, να είναι το μόσχευμα να διατηρείται σε μια κατάσταση. Πρέπει να αποφεύγεις πολλά πράγματα. Τώρα με τον κορνιό, όλα αποφεύγουν ένα στον άλλον. Εγώ έκανα 2 χρόνια να πάω επίσκεψη σε σπίτι δικό μου, να πάω σε εκκλησία για να ανάψω έναν κερί. Και μέχρι τώρα είναι πάντα πολύ επιφυλακτική. Και τα παιδιά σας, έχει παιδιά μας. Έρχονται τα παιδιά μου και έχουν το. Προσπαθούν, δεν με αγκαλιάζουν, δεν με φιλούν, γιατί φοβούνται μήπως έχουν κάτι το οποίο δεν εκδηλώθηκε πάνω τους. Έναν απλό κρυολόγιο, μια ίωση, για μένα είναι πολλά δύσκολη κατάσταση όταν παρουσιάστηκε. Πώς νιώθετε, να επιστρέψω στη μεταμόσχευση και τα λοιπά, αλλά επειδή μιλούμε τώρα για τον κορονοϊό και την κατάσταση που βιώνετε, είστε μέσα στις ευπαθείς ομάδες. Και γνωρίζουμε πάρα πολύ καλά ότι υπάρχει πολλοί κόσμος που είναι αρνητές του κορονοϊού και της πανδημίας και δεν λαμβάνουν, όχι μόνο δεν λαμβάνουν μέτρα προστασίας, αλλά σκεφτούνται για ανθρώπους όπως εσάς. Δυστυχώς υπάρχουν. Πώς νιώθετε για τούτο το πράγμα όταν τα ακούτε, όταν γίνονται πάρτις, όταν βγαίνουν στους δρόμους. Συγγνώμη, από τη στιγμή που ένας. Τουλάχιστον πρέπει να σκεφτούν τους δικούς τους ανθρώπους, τους γονείς τους. Πρέπει να. Οποιοδήποτε έχει ένα γονιό πίσω του. Μια μάνα, έναν πατέρα, μια παππού, γιαγιά. Πρέπει να σκέφτονται τους δικούς του ανθρώπους πρώτα, αλλά είναι και εγωιστικό. Ας πούμε, σώνει και καλά, εγώ πρέπει να περνώ καλά, άσχετα ο άλλος αν υποφέρει, αν θα πεθάνει εξαιτίας μου. Αν... Είναι πολύ, ας πούμε, ανεύθυνο αυτό το πράγμα. Και πρέπει να αντιληφθούν ότι υπάρχουν άνθρωποι όπως εσάς που έδωσαν μάχη, και είσαστε 11 χρόνια τώρα μετά τη μεταμόσχευση και των 2 πνευμών. Οπότε δεν μπορούν να θέτουν σε κίνδυνο τη ζωή σας. Που επαλέψετε για να έχετε δεύτερη ευκαιρία. Αρκετούς άλλους ανθρώπους. Ναι, απλώς επειδή είσαστε απέναντι μου τώρα και συζητούμε και είσαστε έναν απτό παράδειγμα. Ενώ διαφορετικό να εικάζουμε και διαφορετικό να ακούμε μέσα από τα δικά σας βιώματα. Επιστρέφοντας λοιπόν στη στιγμή που θέλω να τα πάρουμε λίγο σταδιακά. Πήγατε, σας έκαναν τη διάγνωση, σας είπαν ετοιμάστε βαλιτσούλα για σας και το σύνοδό σας όταν θα έρθει η στιγμή, αν έρθει, και αν βρεθεί μέσα σε αυτούς τους 2 μήνες μόσχευμα και επιστρέφετε στην Κύπρο εσείς.
Τι νιώθετε, στον πόσο καιρό ευρέθηκε το μόσχευμα? Ακριβώς 2 μήνες. Ακριβώς 2 μήνες. Ήρθαμε 11 Νοεμβρίου από το Βιέννη, από το ιατρικό κέντρο εκεί που κάνει τις εξετάσεις μου και την ονοματεύση που πήραμε. 11 του Γενάρη έγινε μεταμόσχευση. Άρα. 2 μήνες. Φαντάζομαι ότι κάθε φορά που χτυπούσαν το τηλέφωνο σας... Πατατράκ. Έναν άγχος. Ποιος είναι, τι θέλουν, αν με θέλουν, αν είναι αρνητικό ή θετικό το αυτό. Είχαμε κάθε εβδομάδα επικοινωνία με τους γιατρούς εκεί και ήθελαν να ξέρουν πώς είναι η κατάστασή μου, πώς ένιωθα. Και όταν τους είπαμε στις 2-3 εβδομάδες ότι όντως επιδεινώνεται η κατάσταση, αντί σε λίστα αναμονής μας, είχα βάλει σε λίστα προτεραιότητας. Μάλιστα. Και τότε ευτυχώς το εξοδόθηκε, βρέθηκε νομόσχευμα. Κυρία Μαρούλα, να πούμε πάρα πολλά ακόμη, αλλά να πάμε σε ένα μικρό διαφημιστικό διάλειμμα και να επιστρέψουμε σε λίγο. Ευχαριστώ. Ένα μικρό διαφημιστικό διάλειμμα και μαζί και πάλι σε λίγο στο Woman to Woman με την κυρία Μαρούλα Γκόζη. Κυρία Μαρούλα, οπότε είχατε μπει αμέσως σε λίστα προτεραιότητας. Mm. Και σας τηλεφωνούν και σας λένε έχει βρεθεί μόσχευμα. Πάρτε τις βαλίτσες σας τώρα. Και φύγετε. Φύγετε. Σε μερικές ώρες, ας πούμε. Ναι. Συγκεκριμένα, θυμούμαι, ήρθε ο σύζυγος από τη δουλειά. Γιατί δούλευε πολύ πρωί και ερχόταν γύρω στις 2 ώρα το μεσημέρι, 1 η ώρα ανάλογα. Ήρθε από τη δουλειά και μου λέει: θα πάω να σου φέρω οξυγόνο για να μην έχουμε πρόβλημα μέχρι αύριο το πρωί. Γιατί κάθε 24 ώρα ήθελα μια μεγάλη φιάλη οξυγόνο. Μέχρι να ετοιμάσει το τραπέζι. Θυμάμαι ήταν η μητέρα μου, και όσοι χωρίζει την ετοιμασία, στάθηκε πάρα πολλά. Μας βοήθησε 85 χρονών γυναίκα και ήρθε να μείνει σπίτι μας μόνο και μόνο για να μας στηρίξει ψυχολογικά και ό,τι μπορούσε η γυναίκα. Μέχρι να βάλουμε το τραπέζι, χτυπά το τηλέφωνο και ήταν τόσο ο τρόπος που με έκαναν να αισθανθώ, ας πούμε, ενθουσιώδης. Μου λέει συγχαρητήρια, είσαι τυχερή, κυρία Γκόζη. Έχεις μόσχευμα για σένα και θα σας περιμένουμε. 2 ώρες πρέπει να είσαι στο αεροδρόμιο. Και τηλεφώνησα στον σύζυγο μου, του λέω: πού είσαι, έλα, χωρίς οξυγόνο, δεν το χρειαζόμαστε τώρα. Μας τηλεφώνησα από το νοσοκομείο. Στη Βιέννη. Ήρθε στο Άψις Βίσε, κάναμε τα απαραίτητα εκεί, την τη στιγμή. Και δυστυχώς δεν είχα ώρα να πάω στον Κόρνο, ήταν ο γιος μου στρατιώτης, να του πω έναν φεύγω, παπάει. Και μέχρι τώρα το έχω παράπονο. Γιατί. Ενίσχυτε. Όταν ήρθε στο σπίτι, ο μικρό δεν με βρήκε. Σύπτωσε, τηλεφώνησα εγώ στον αδερφό μου τον ένα, τον μικρό. Τον ευχαριστώ πάρα πολύ, πάντα με στηρίζει ο αδερφός μου, ο Μινάς. Το μόνο που τηλεφώνησα, είχα κουράγιο να του πάρω τηλεφώνηση, του λέω Μινά, φεύγουμε σε 2 ώρες. Κοινώσε, δεν ξέρω πού βρίσκεται, σε 20 λεπτά ήταν στο σπίτι μου. Και δίχως να μας πει κάτι, το ίδιο και όλες μου οι οικογένειες, οι αδερφές μου, δεν ξέρω πού βρεθήκαν αμέσως. Και συνοδεύσαμε μας μέχρι το αεροδρόμιο. Όμως ο αδερφός μου είχε την ιδέα να πάρει τον διοικητή του στρατοπέδου, του λέει, τι γίνεται με τον τάδε όνομα, του είπε είναι Σκοπιά. Του λέει: σας παρακαλώ, αφήστε τον να έρθει σπίτι. Η μητέρα του φεύγει για μεταμόσχευση. Δεν θέλουμε να του πούμε του παιδιού ότι ενώ είναι στη Σκοπιά με όπλο, με οτιδήποτε φεύγει η μάνα του. Καλύτερα να έρθει σπίτι να το πούμε. Θα το πει κάποιο δικό μα. Και έτσι έγινε. Και η μητέρα μου λέει: ήταν μια κατάσταση, λέει, πολύ άσχημη όταν ήρθε το παιδί σπίτι και δεν με βρήκε. Και μετά ήρθε στο νοσοκομείο να με δει και ήμουν 5 εβδομάδες. Και δεν θυμόμουν τίποτα. Δημιουργήθηκαν και στην οικογένεια πολλά θέματα και τραυματικές εμπειρίες. Δεν είναι μόνο ο δικό μου σωματικός πόνος και ταλαιπωρία, ήταν οι υπόλοιποι γύρω. Εγώ δεν αισθάνομουν τότε. Τουλάχιστον ήταν θετική εξέλιξη. Δόξα τω Θεώ. Είχε έρθει 2 φορές το παιδί στην μια άδεια από το στρατό, στο νοσοκομείο και εγώ ήμουν εκεί. Οπότε αν πηγαίνετε στη Βιέννη και μπαίνετε κατευθείαν για μεταμόσχευση ή έπρεπε να γίνουν κάποιες εξετάσεις? Πάμε εκεί στο κέντρο, μας παραλαμβάνει οι γιατροί. Έπρεπε να μου κάνουν εμένα ξανά τελευταίες εξετάσεις, αναλύσεις, αυτά. Και μια εξέταση, νομίζω πήρε 2 με 3 ώρες το μόσχευμα. Αν όντως με την κάθε λεπτομέρα ήταν εντάξει, αν ήταν ταιριαστό, αν δεν είχε οτιδήποτε συμβατό. Και περιμέναμε εκεί. Μας έδωσαν δωμάτιο και περιμέναμε. Με προετοιμάσαν εμέναν κατάλληλα και περιμέναν εκεί μέχρι να μας πούν ότι εντάξει, προχωρούμε. Ήταν γύρω στα ξημερώματα 3 η ώρα το πρωί.
Πήγαμε από τις 12 το βράδυ και το πρωί μας είπαν 3 ώρα είναι εντάξει, θα προχωρήσουμε μεταμόσχευση. Διώξαν τους δικούς μου, τους είπαν πρέπει να πάτε σπίτι στο διαμέρισμα σας, που είχαν ήδη προκρατήσει. Να μείνετε, δεν μπορείτε να περιμένετε έξω από το χειρουργείο, όπως κάνουμε εδώ στην Κύπρο συνήθως. Δεν υπάρχει λόγος. Οτιδήποτε, όταν τελειώσουμε, θα τηλεφωνήσουμε εμείς σε εσάς. Πόση ώρα διήρκησαν οι επεμβάσεις? Νομίζω 9 με 10 ώρες η επέμβαση. Μετά δεν μπορούσαν να με δουν μέχρι την επόμενη ημέρα στην εντατική. Αλλά είχα μείνει 5 εβδομάδες σε καταστολή. Τι έλεγαν οι γιατροί μετά την επέμβαση που έφτανε? Έλεγαν ότι η επέμβαση, εντάξει, κάναμε ότι ήταν ανθρωπίνως δυνατόν, πέτυχε η επέμβαση, αλλά εξαρτάται και από τον ασθενή πώς αντιδράσει ο οργανισμός. Τους έλεγα μπορεί σήμερα να ξυπνήσει, μπορεί σε μια εβδομάδα, μπορεί ποτέ. Δεν τους έδιναν, ας πούμε, ελπίδες πολλές, γιατί ήμουν σε τόση άσχημη κατάσταση. Μετά ακολουθήσαν μόλυνση, μετά βάλαμε χειρουργείο για τραχειοτομή, διάφορα. Που μου είχατε πει. Και φτάνουμε στις 5 εβδομάδες όπου επανέρχεστε. Επανέφεραμε σιγά σιγά. Ο γιατρός, οι γιατροί εκεί που έπρεπε, με τον τρόπο που ξέραν αυτοί. Αλλά όταν εξύπνησα ήμουν σαν έναν φυτό. Δεν μπορούσα να μιλήσω λόγω της τραχειοτομής. Δεν αντιλαμβάνομαι που ήμουν. Νόμιζα ότι είμαι Κύπρο, ότι είμαι στο Ιπποκράτιο, όταν τους έλεγα. Έτσι με τα χείλη μου αυτό. Mm-hmm. Ότι τους έβλεπα ενώ ήταν δίπλα μου. Νόμιζα ότι ήταν σε μεγάλη απόσταση μακριά. Και λέει, γιατί δεν πλησιάζω. Είχα συγκεκριμένα θυμάμαι έτσι πολύ τραγικό. Νόμιζα ότι η μητέρα μου ήταν στο διπλανό δωμάτιο και έκλαινε. Επειδή είχα την αίσθηση, την έννοια που έφευγα, ότι η μάμα μου θα στεναχωρεθεί, στεναχωρέθηκε και έκλαινε φεύγοντας. Και νόμιζα την άκουα δίπλα. Και νιώθα πάρα πολύ. Λέει, γιατί την αφήνουν να με δει για να μην κλαίει η γυναίκα. Στον πόσο καιρό επανήλθατε έτσι? 6 εβδομάδες και μετά άρχισα να επανέρχομαι. Βάλαμε σε θάλαμο κανονικό. Όμως είχα αυτές τις διαλύψεις, ξεχνούσα. Δεν μπορούσα να σηκωθώ, να αυτοεξυπηρεθώ μόνη μου. Ούτε καν το κουμπί για να καλέσω βοήθεια τις νοσοκόμες δεν μπορούσα. Αν ήταν συνέχεια στο πόδι, ήταν μια απίστευτη περίθαλψη και εξυπηρέτηση. Νόμιζα ότι ήταν για όλους φυσικά, εκ των υστέρων παντελευτικά, τους ασθενείς, αλλά εγώ νόμιζα ότι είμαι τόσο χάλια, με λυπούνται και γι' αυτό μου συμπεριφέρονται με αυτόν τον τρόπο. Είχατε συνηθίσει δηλαδή σε τέτοια μεταχείριση στην Κύπρο, δηλαδή γεννούμε αλλά... Έτσι, νόμιζα ότι ήταν αυτός ο λόγος. Μάλιστα. Συνήλθατε κάποια στιγμή πριν σας δώσουν εξιτήριο, το οποίο εξιτήριο πότε ήρθε? Ήρθε τέλος Ιανουάριο, Μάρτιο, τελευταία εβδομάδα του Μαρτίου. Άρα τρεις μήνες... Δύο μήνες και κάτι. Μετά μείναμε μέχρι τις 20 Απρίλη να έρθουμε να Κύπρο. Μείναμε σε ένα διαμέρισμα το οποίο μας συστήνουν οι γιατροί συνήθως μια περιοχή που είναι κοντά στο νοσοκομείο. Και είναι βολικό για τους οικείους να μείνουν εκεί, να πηγαίνουν έρχονται. Στο νοσοκομείο γνωρίσατε και άλλους Κυπρίους υπήρχαν? Γνώρισα αρκετούς, 2-3 άτομα να είμαι ειλικρινής. Δυστυχώς ο ένας απεβίωσε. Η δεύτερη κοπέλα το ίδιο, μετά τη μεταμόσχευση, αρκετόν καιρό μετά. Μεταμόσχευση, πνευμοναδική. Μόνον κι αυτή. Γνώρισα από την Ουγγαρία έναν παιδί 23 χρονών. Από την Ελλάδα 2-3 περιπτώσεις παιδιά νέα με κυστική νήνωση. Αυτή που είναι κληρονομικό αυτό το θέμα. Ενώ η δική σας δεν είναι κληρονομική. Δεν είναι κληρονομική, είναι αυτοάνωσο νόσημα. Γνωρίσαμε αρκετόν κόσμο. Κάνατε φιλίες, σχέσεις? Κάναμε, που μέχρι τώρα. Ένα ζευγάρι από την Ελλάδα μέχρι χτες με πήραν τηλέφωνο και μιλήσαμε διάφορα με το θέμα μας. Κάναμε φιλίες στην κοπέλα από την πρεσβεία, κυρία Ελευθερία Κωνσταντίνου. Ήταν η συντονίστρια της πρεσβείας και την ευχαριστώ πάρα πολύ. Έχουμε γίνει φίλες εκ των υστέρων μετά από τόσο καιρό. Αλλά στην αρχή, χωρίς να είναι στα καθήκοντά της, αυτή η κοπέλα κάθε βράδυ έπρεπε να περάσει μετά τη δουλειά από το νοσοκομείο. Να δει τι γίνομαι. Αν είχαν κάποια αναπορία, επειδή μιλούσε ανάπτυστα τα γερμανικά, να εξηγηθούν και τα αγγλικά, ήταν αρκετά, ας πούμε, μπορούσε να εξηγηθεί άνετα. Και μετά, όταν πήγαμε στο διαμέρισμα, το ίδιο. Έπρεπε να έρθει να δει τι γινόμαστε, αν θέλαμε κάτι, αν
χωρίς να έχει, δεν ήταν στα καθήκοντά της, είναι απλά ανθρώπινο ενδιαφέρον. Αλλά είναι η οικογένεια και είναι η σύμπτωση ελευθερία με τον σύζυγο της, τον κύριο Έρικ, Αυστριακός ο σύζυγος της. Υπέροχοι ανθρώποι. Άλλη οικογένεια ήταν μια κυρία Μαρία. Αυτή τώρα είχε και αυτή παιδί με ειδικές ανάγκες, πολλά ευαισθητή κοπέλα. Δυστυχώς έχασε το μωρό της. Νιώθω ότι όταν πάω εκεί έχω μια δεύτερη οικογένεια. Που είναι πάρα πολύ όμορφο. Ναι. Μπορεί να χρειαστείς οτιδήποτε στο ξενοδόχο, να έχεις κάπου να κάνεις ένα τηλεφώνημα. Κύριε Μαρουλά, θέλω έτσι λίγο να δούμε το συναισθηματικό κομμάτι μετά από μια μεταμόσχευση και τόσο σοβαρή, δηλαδή πνευμόνων. Ποιες ήταν οι σκέψεις σας, υπήρχαν κάποια ψυχολογικά σκαμπανεβάσματα, διερωτηθήκετε ποτέ από πού προήλθαν? Γνωρίζω ότι δεν μπορούν να δώσουν στον λήπτη πληροφορίες για τον δότη. Ωστόσο, προσπαθήσατε να μάθετε κάτι, ψάξετε? Το ερωτήσαν τα παιδιά από την πρώτη στιγμή που ήταν το χειρούργο μετά την επέμβαση, ότι αν μπορούν να ξέρουν για να στείλουν έστω έναν ευχαριστώ στην οικογένειά του. Λέει, απαγορεύεται αυστηρά. Αυτόν το κάνει το νοσοκομείο το ίδιο, τις ευχαριστίες και σχετικά. Σε κάθε περίπτωση. Σε κάθε περίπτωση. Δεν χρειάζεται εσείς, λέει, να μπείτε σε αυτήν τη διαδικασία. Είπαν ότι ήταν ένας νέος άνθρωπος από Ουγγαρία, νομίζω, αλλά όχι όνομα, όχι οτιδήποτε το σχετικό. Επειδή έχω μιλήσει και με μια την κορή σας, την Πέννη, ναι. Και μου έχει πει και εκείνη από τη δική της τη Σκοπιά κάποια πράγματα και μου είπε ότι χρειάστηκε και η ίδια και το λέει, μου είπε, δεν το κρύβει, όχι, ψυχολογική στήριξη από ειδικό. Και η ίδια και η δεύτερη μου κόρη, ο σύζυγός μου. Όλοι δηλαδή, όλοι στην οικογένεια. Εγώ... φροντίσαν το νοσοκομείο. Μόλις συνήλθα, μου έφερε ψυχολόγο, φυσιοθεραπευτή στο δωμάτιο. Είχαν όλα ό,τι χρειάζεται. Προσπαθήσαν να με ψυχώσουν. Μου δώσαν στην αρχή για 6 μήνες φάρμακα για να μπορώ να κοιμούμαι πιο εύκολα και κάπως η ψυχολογία μου να είναι θετική, ανεβασμένη. 6 μήνες μετά δεν μπορούσα να συνεχίσω γιατί επειδή τα φάρμακα που παίρνουμε είναι τόσο τοξικά και βαριά φάρμακα, δεν μπορείς να παίρνεις οτιδήποτε συνδυασμό. Αλλά στους πρώτους 6 μήνες επιβάλλεται για να συνέρθει ο ασθενής, ας πούμε. Πώς ήταν μετά η επανένταξη όταν ήρθατε Κύπρο, στην καθημερινότητα, πώς ήταν? Άλλαξε η ζωή μας στο σπίτι. Ήταν όλη μια, ας πούμε, καινούργια κατάσταση. Πάλι αγχωτική για όλους, γιατί ήθελαν... Έπρεπε να με έχουν νομίζει σε ένα γυαλοκλούδι, ας πούμε. Υπερπροστατευτική. Και μέχρι τώρα ο σύζυγος, ας πούμε, με τα παιδιά μου, με το παραμικρό, είδε από το τηλέφωνο να πω, ας πούμε, να κάνω ό,τι θα δέξω μια στιγμή. Καλή ώρα, σαν πίνεις το νερό σου. Τι έχεις, τι συμβαίνει, έχεις κάτι, πίεσαι στο γιατρό. Είναι ένα πράγμα που έχουν έννοια συνέχεια. Για σας ένα αποπνιχτικό τούτο? Ναι, στην αρχή ναι, και τώρα. Και μίλησα πολλές φορές μαζί του. Του λέω, αφήστε με να ζω τη ζωή μου ήρεμη όπως μπορώ. Η προσπάθεια να με προστατεύσουν, ας πούμε. Ναι, να μην κουραστώ παραπάνω, να μην αγχωθώ παραπάνω. Αλλά έχει αντίκτυπο στους ίδιους όμως αυτό το πράγμα. Και εγώ δεν το θέλω. Κάνετε πράγματα της καθημερινότητας προηγουμένως? Ναι, μπορείτε να υπάρχουν απαγορεύσεις? Όχι βαριά γυμναστική, αλλά ήπια γυμναστική μπορεί να κάνει. Περπάτημα είναι, επιβάλλεται. Λόγω του ότι έχω και διαβήτη μετά την ταλαιπωρία αυτήν. Προσιάστη διαβήτης, πίεση ψηλή. Πρέπει να περπατώ 2-3 φορές την εβδομάδα, το λιγότερο. Εντάξει, αυτά είναι. Αλλά προσπαθώ να κάνω κάτι για να ξεχνιούμε συνέχεια στο σπίτι. Στην καθημερινότητα μου, όσο μπορώ, αυτό που μπορώ. Να εργαστείτε δεν μπορείτε? Όχι. Όχι, είναι απαγορευτικό. Γιατί δεν ξέρεις εκεί που θα πας, οπουδήποτε τομέα, είναι στο περιβάλλον σου. Καλή ώρα, σαν να είχα COVID 10 χρόνια, 11 χρόνια πριν. Πρέπει να είμαι πάντα να ξέρω πού κινούμε. Κυρία Μαρουλά, καταρχάς επειδή δεν το έχουμε να αναφέρει καθόλου, γνωρίζετε από πού προήλθε αυτή η ασθένεια, η πνευμονική νόση? Όχι, δυστυχώς. Είναι αυτοάνωσο νόσημα. Μπορεί να το έχει κάποιο να μην εκδηλωθεί ποτέ. Μπορεί μετά από κάποιο σοκ στον οργανισμό, μια υπερβολική ανάχος, κούραση, δεν ξέρω. Δεν μας έχουν πει. Αν και κάναμε έρευνες εκ των υστέρων οι γιατροί στους πνευμονές που αφαιρέσα, δεν...
Ήταν τύχη. Ισχύει ότι, επειδή μου το είχε μπει και αυτόν η κορή σας, στην αρχή δεν το μοιραστήκατε μαζί τους, ενώ γνωρίζατε την κατάστασή σας και ενώ γνωρίζατε ότι θα πρέπει να κάνετε και μεταμόσχευση, δεν το είχατε πει σε κανένα στο σπίτι. Για δύο χρόνια. Γιατί τους είπα ότι υπάρχει ένα πρόβλημα στους πνεύμονες. Έπρεπε να τους πω ότι έπρεπε να γίνει μια βιοψία για να ξέρουμε την έκταση του προβλήματος. Το οποίο τους παρουσίασα ότι μια μικρή τομή θα πάω στο Πολώνιο το πρωί και την επόμενη θα φύγω. Και τους είπα δεν θα έρθει κανένας γιατί δεν χρειάζεται να ασχολείστε εσείς με το θέμα. Θέμα δικό μου, ας το πούμε. Είναι... Έτσι τους το παρουσίαζα. Γιατί, για να μην αγχωθώ. Για να μην αγχωθώ. Ήταν τότε. Σας είπα, είχα το γιο μου ευαίσθητη ηλικία, ήταν η μεγάλη μου στο κολέγιο, η δεύτερη στο πανεπιστήμιο. Ο σύζυγος μου πάντα πολλά ευαίσθητο για τα θέματα, γιατί με έβλεπε ότι ταλαιπωρούμε. Και νόμιζα ότι ήταν σαν να τους βάλω έναν πέπλο ευτυχίας προσωρινό μέχρι να δω. Και ήθελα να δοκιμάσω τον εαυτό μου, δεν το πίστευα. Λέω, είναι δυνατόν να φτάσω σε σημείο όπως μου λένε, να μην μπορώ να εξυπηρετηθώ, να μην μπορώ. Και έβαλα τον εαυτό μου σε μια δοκιμασία να φτάσω στα όρια μου. Ήταν πιο δύσκολο του για σας και καταπονούσε σας. Καταπονούσε με πράγματι. Το να είχατε από την αρχή του. Δυστυχώς. Μάθαν το με σκληρό τρόπο γιατί πάντα προσπαθούσα να κρύβω το φάιλ του γιατρού, να κρύβω τα στοιχεία μου στο αυτοκίνητο, στο πίσω μέρος του αυτοκινήτου ή στο σπίτι, στο ντουλάπι μου. Και είχα ξεχαστεί μια ημέρα στην κουζίνα να αφήσω το φάιλ όταν ήρθα από τον γιατρό και το βρήκε η κόρη μου η μεγάλη. Η Πέννη. Ναι. Και έπαθε μεγάλη έκπληξη και σοκ. Αν όλων αυτών, με τη γνώση που έχετε σήμερα εκ των υστέρων, συνέβαινε τώρα, θα το κρύβατε ξανά, νομίζετε? Όχι. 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 Αλλά δεν πίστευα ούτε εγώ ότι θα φτάνω σε εκείνο το σημείο που έφτασα. Και έλεγα να δώσω χρόνο, να δω και μετά να χώσω οποιοδήποτε. Και το διάστημα, γιατί ήταν και η κόρη μου αραβωνιασμένη, μεγάλη, έκανα τη θωρακοτομή στο Πολώνιο τον Μάρτιο, Φεβρουάριο, βγήκα Μάρτιο και προγραμματίζαμε το γάμο της στο Σεπτέμβρη. Και έλεγα, προγραμματίζουμε γάμο γιατί να της χαλάσω, ας πούμε, τις μέρες της, φτυχισμένη τη στιγμή, ας πούμε, της κοπέλας. Να δούμε πώς θα είμαι, αλλά εκ των υστέρων δεν μπορούσε να κρυφτεί το πρόβλημα. Εντάξει. Νιώθετε ότι σας έχει δοθεί μια δεύτερη ευκαιρία, είστε ευγνώμων? Είμαι πολύ ευγνώμων. Πολλές φορές σκέφτομαι και τον άνθρωπο μου που με έκαμε δώρο αυτό το πράγμα, αυτό το μέλος που το σώμα του, και λυπούμε που ήταν νέο παιδί. Δεν ξέρω αν είναι δίκαιο να χάνει κάποιος άλλος τη ζωή του για να ζεις κάποιος άλλος. Δεν έχει δίκαιο. Νιώθα για πολύ καιρό έτσι. Τα συναισθήματα. Εντάξει, δόξα τω Θεώ. Μια δεύτερη ευκαιρία είναι δώρο ζωής, δώρο σημαντικό. Και εδώ ίσως θα έπρεπε να παροτρύνουμε και κόσμο. Ναι, μα γι' αυτό σήμερα λέω, ίσως κάποιος ακούσει, ίσως κάποιος έχει το ίδιο πρόβλημα που δεν ξέρει πού να αποταθεί, να ξέρουν πού να, τι πόρτα να χτυπήσουν. Γιατί είναι δύσκολο, εμείς περνάμε στα τυφλά. Είναι δύσκολο. Και να επιμείνουν. Και να επιμείνουν, γιατί υπάρχουν τα δικαιώματα του κάθε ανθρώπου για περίθαλψη οπουδήποτε και σε οποιοδήποτε ιατρικό κέντρο, σε οποιαδήποτε χώρα, έχει δικαίωμα ο ασθενής να μεταβεί. Διότι, όπως είπαμε, υπάρχει διασυνοριακή σύμβαση. Εμείς δεν το ξέραμε μέχρι που το έμαθε η κόρη μου στη δουλειά που δούλευε. Ευχαριστούμε την κυρία Αντρούλα Βασιλείου που εκ των υστέρων, μετά που έφυγε ο κύριο Κυπριανού, ήταν διάδοχο. Στήριξε πάρα πολλά και το παιδί μου, της έδωσε την άδεια που χρειάζονται 3 μήνες να είναι εκτός εργασίας για να μου συμπαρασταθεί εμένα. Τελευταίως με το πρόβλημα του συζύγου μου πάλι με τα αυτονόητα που έπρεπε, πάλι μας στήριξε η κυρία Βασιλείου, την ευχαριστώ και τι δημόσια. Τι πρόβλημα του συζύγου? Παρουσιάστηκε τυχαία από μια εξάση που κάνει στην Κυλιακή χώρα ένα όγκος των 6 νεφρών. Μας είπαν ότι μετά από βιοψία, ότι ήταν, όχι, δεν έκανα βιοψία, συγγνώμη, από MRI και αξονικό που είχε κάνει, ότι ήταν όγκος κακοήθης και επιθετικής μορφής. Και σύμπτωση τώρα που θυμάμαι, έπρεπε να πάω Βέλγιο στα παιδιά μου, γιατί η δεύτερη μου κόρη πρέπει να γίνει στο χειρουργείο για μια αντικό της πρόβλημα. Και καλή ώρα σαν σήμερα το απόγευμα, πήγα στο νοσοκομείο και μου είπε τα αποτελέσματα ο γιατρός.
Μου λέει, δυστυχώς ο σύζυγος έχει καρκίνο επιθετικής μορφής στο νεφρό και πρέπει να γίνει μια νεφροκτομή σύντομα, σε ένα μήνα τουλάχιστον. Άρα να αφαιρεθεί ολόκληρο ο νεφρός. Και του λέω, γιατρέ, εγώ αύριο φεύγω. Πρέπει να πάω στο παιδί μου και να γυρίσω. Πρέπει να το αναβάλω κανονικά το ταξίδι μου. Αλλά σκέφτηκα, θα πάω να πάρω τα στοιχεία που έχω μαζί μου, να πάρω μια δεύτερη γνώμη εκεί από έναν γιατρό ειδικό και να γυρίσω το συντομότερο που μπορώ να δω τι να κάνουμε και τον σύζυγο μου. Πρέπει να πάω στο παιδί μου. Δεν μπορούσα να μην πάω. Ήταν όλα έτοιμα, τη βαλίτσα μου, το εισιτήριο μου και έπρεπε να μπει αυτή η χειρουργείο. Και πια σπίτι δεν το είπα στο σύζυγο μου. Μου λέει, πίεση στο νοσοκομείο για τα αποτελέσματα, τι είναι. Του λέω, είπαν ότι την ερχόμενη εβδομάδα θα βγουν τα αποτελέσματά σου. Του είπα ψέματα. Να. Έκρυψα ο φάκελο στη βαλίτσα μου, το πήρα μαζί μου την επομένη. Και όταν πήγαμε εκεί, ήταν Παρασκευή, Δευτέρα είδαμε έναν γιατρό εκεί ειδικό για τα θέματα. Μας εξήγησε. Και αντί να κάτσω, ας πούμε, τρεις εβδομάδες, ένα μήνα που έπρεπε να μείνω στο παιδί μου, την επόμενη Παρασκευή, γιατί κάθε 8 μέρες είχε πτήσει, την επόμενη Παρασκευή γύρισα. Με τη δικαιολογία ότι όλα μια χαρά, το παιδί μας είναι εντάξει, δεν με χρειάζεται. Και είπε μόνο στο σπίτι να μείνεις μόνος σου. Στο ψέμα πάνω σε ψέμα, ας πούμε. Δυστυχώς. Και μετά. Τι έγινε μετά, έγιναν οι. Οι γιατροί στο νοσοκομείο στο γενικό επέμεναν να τον κάνουν ολική νεφροκτομή, να αφαιρεθεί ο νεφρός ολόκληρος με τομή κανονική. Ναι. Μια επώδυνη επέμβαση πάλι. Τα παιδιά μου επέμεναν να πάμε εκεί γιατί να έχουν κι εγώ μια βοήθεια από μέρους τους. Στις Βρυξέλλες. Στις Βρυξέλλες, ναι. Αφού ήταν και τρία παιδιά εκεί. Ναι. Να πάμε εκεί. Δικαιούμαστε να πάμε. Το ζητήσαμε, καθυστερήσαμε μας πάρα πολύ. Αρνούνταν. Ενώ ο γιατρός εκεί είπε θα γίνει με ρομποτικά. Και να αφαιρεθεί μέρος του νεφρού, λέει. Εγώ θα δω αναλόγως όταν θα μπω στην περιοχή εκεί, τι μέρος του νεφρού μπορούμε να σώσουμε. Τελικά τι έγινε. Τελικά με πολλές παρεμβάσεις πάλι για τα αυτονόητα που ο καθένας, επειδή είχαμε χτυπήσει και προηγούμενα εμείς με την κατάσταση δική μου, μπορούσα να χτυπώ πόρτες και να μπορούσα να επιμένω πιο άνετα τότε. Επίαμε εκεί, έγινε η επέμβαση. Ευτυχώς ήταν καλοήθης ο όγκος. Ενώ στην Κύπρο είχαν δύο τύπου κακοήθεια. Στην Κύπρο είναι κακοήθης και επιθετικής μορφής. Και αφαίρεσα μόνο το 1/3 του νεφρού. Μάλιστα. Μια επέμβαση 6 με 8 ώρες. Έμεινε στο νοσοκομείο ο άντρας μου 3 ημέρες μόνο. Μέσα στην ατυχία σας γενικότερα είχατε πάντα έτσι ένα. Ναι, αλλά γιατί ας πούμε για αυτό ήταν να θέλει να χτυπάς πόρτες και να τρέχεις τόσο πολλά που υπάρχει κόσμος που δεν μπορεί και δεν ξέρει. Και λυπούμε για το πράγμα. Και τελικά πρέπει εμένα το δίδαγμα που βγαίνει είναι να ζητούμε και δεύτερη γνώμη και τρίτη αν χρειαστεί. Ναι. Και ναι, υπάρχει. Οπωσδήποτε. Εντάξει. Δόξα τω Θεώ. Περάσαμε το και τούτο. Είστε καλά όμως. Πάμε λέγοντας. Λοιπόν, οδεύοντας έτσι προς το τέλος, ισχύει ότι γιορτάζετε δύο φορές τα γενέθλια σας πλέον. Ναι. Πλέον συνηθίζετε τα παιδιά και μου κάνουν ευχές, λουλούδια, δώρα δύο φορές. Εξηγήστε μας λίγο. Γιατί ο φεύγοντας ένας γιατρός Κυπρίος, ο κύριος Κοναρής, Χριστόφορος Κοναρής, ο οποίος είναι γιατρός, γενικός παθολόγος εκεί και διαβητολόγος. Εκεί όπου έγινε η επέμβαση στη Βιέννη. Εκεί που έγινε η επέμβαση στη Βιέννη. Συνήθως έρχεται. Συμπαράσταση είναι και ο θελός για τους ανθρώπους που πάνε από Κύπρο ή Ελλάδα. Και από μόνος του ήρθε, συστήθηκε ο κύριος, γιατί ξέρει τον οποίο φαντάζομαι ότι έχουμε ένα ασθενή από Κύπρο, ένα ασθενή από Ελλάδα. Και γνωριστήκαμε, μας βοήθησε πάρα πολλά, κατατόπισε πάρα πολλά τα παιδιά μου, ότι απορία είχα. Και φεύγοντας μου λέει, κυρία Μαρούλα, θα πας και θα γιορτάζεις τα γενέθλιά σου 21 του Γενάρη, όχι 9 του Δεκέμβρη. Τη μέρα της μεταμοσχεύσης. Γιατί μου λέει τώρα είναι τα γενέθλια σου, τώρα αρχίζεις. Σαν ένα μωρό νεογέννητο. Οπότε. Γιατί όντως ένας ασθενής, μετά που κάνει την επέμβαση, είναι σαν ένα μωρό που γεννιέται την ημέρα εκείνη. Ανοσοτοπικό σύστημα καθόλου. Αρχίζει ο οργανισμός να χτίζει σιγά σιγά ανοσοτοπικό σύστημα σταδιακά. Κάτι τελευταίο, κυρία Μαρούλα, και δεν ξέρω αν θέλετε να προσθέσετε κι εσείς κάτι, αλλά πριν κάνουμε το καταληκτικό και μου πείτε, θέλω να ρωτήσω για εσάς η σημασία του να γινόμαστε δυνητικοί δότες οργάνων μετά θάνατο. Διότι και εσείς έτσι είχατε τη δεύτερη ευκαιρία και το δώρο ζωής. Είναι σημαντικό.
είναι σημαντικό. Γιατί εντάξει, τα όργανα θα μπουν στο χώμα, καλός ή κακός, θα λιώσουν, θα χαθούν. Είναι δύσκολο για τους οικείους κάποιου να πάρουν την απόφαση ότι το παιδί μου φεύγει και εσείς θέλετε την έγκριση. Αλλά είναι το καλύτερο, νομίζω, δώρο μου μπορεί να κάνω στο ίδιο στο άτομο που φεύγει. Και το καλύτερο μνημόσυνο, αν το πούμε, ναι. Είναι σωστό το πράγμα. Εγώ μου είχα γίνει, μπήκα σε λίστα για δότης μυελού των οστών για ένα διάστημα, προτού διάγνωσε το πρόβλημα μου. 2 χρόνια μετά, οπότε διαγνώστηκε και παίρνω φαρμακευτική αγωγή, μου τηλεφωνήσαν από το Καραϊσκάκι ότι ήμουν συμβατή να δώσω μόσχευμα σε έναν μικρό Τουρκοκύπριο, ένα μωρό. Έτσι, τους είπα ευχαρίστως. Δίχως να ξέρω ότι επειδή όμως έπαιρνα φάρμακα, δεν μπορούσα εκ των υστέρων. Τους είπα το μόνο, λέει, έχει κάποια διαφορά από το που έκαμε στη δήλωσή σου. Ναι. Του λέω το μόνο, έχω αυτό το θέμα, παίρνω αυτά τα φάρμακα. Και μου λέει, δεν μπορείς. Ήμουν εγώ ο πρώτη προτεραιότητά τους και είχαν και δεύτερη επιλογή. Συνοχωρήθηκα πάρα πολλά. Λέω, ας πούμε, μια φορά που μπορούσα να βοηθήσω έναν άνθρωπο, έναν μωρό, και τώρα να τύχει να μην μπορώ να του δώσω. Ενώ ήμουν σύμβατη. Και ύστερα χρειαστήκαμε εμείς από άλλους. Δανεικά λέγεται αυτά τα πράγματα. Ναι, είναι... ναι, δυστυχώς. Καλός ή κακός. Έρχονται και μας βρίσκουν. Κυρία Μαρούλα, εγώ σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Θέλετε να πείτε κάτι έτσι στο κλείσιμο? Το μόνο που θέλω να πω ότι στον κόσμο να μην ντρέπεται, να μην φοβάται και να επιμένει για τα δικαιώματα του που έχει, να το ψάχνει, να ρωτά. Γιατί πολλοί κόσμος όντως είναι κάποιες σπάνιες ασθένειες που είναι εύκολο να ξέρει ο καθένας μας, να είναι ενήμερος. Πρέπει να ρωτούμε και πρέπει να επιμένουμε για τα δικαιώματά μας. Γιατί κάθε δικαίωμα έχει, άνθρωπος έχει δικαίωμα στη ζωή του, είναι. Ευχαριστώ όλους όσους μας βοηθήσαν με οποιοδήποτε τρόπο, και γιατρούς, και οικογένεια, φίλοι, τον καθένα ξεχωριστά. Τους αγαπώ όλους πάρα πολύ. Ευχαριστώ, κυρία Μαρούλα. Και ειδικά τελευταίο, και στην Βιέννη, είναι τόσο καλή η προσέγγιση τους γιατρούς, τόσο θετικοί ανθρώποι, οι νοσηλευτές, ο καθένας ξεχωριστά από το πόστον του, που σε κάνει να νιώθεις ότι είσαι ξεχωριστός, ότι δεν είσαι βάρος, δεν είσαι μπελάς που λέμε στα κυπριακά. Ή τα ραντεβού που πάω τώρα εδώ και τόσα χρόνια. Με βλέπουν με τόση χαρά ήδη, τόση ικανοποίηση ότι πάω και είμαι καλά. Και έχουν ένα καλό σύστημα, ναι, και μπαίνεις, ας πούμε, δεν ξέρω αν έχεις χρόνο. Έχεις το ραντεβού σου, ας πούμε, Παρασκευή ημέρα στις 10 το πρωί, 11 το πρωί. Πηγαίνεις εκεί, σε μια αίθουσα που κάθεσαι άνετα εκεί, ο καθένας με την εφημερίδα, το βιβλίο, άλλη νοοτροπία εκεί ο κόσμος. Mm-hmm. Ούτε να ακούς αυτήν τη βαβούρα που έχουμε εκεί στα νοσοκομεία εμείς που μιλούμε όλοι, τέλος πάντων. Και σου λέει ότι αν αργήσει το ραντεβού σου 10 λεπτά μόνο και δεν σου φωνάξουν, πρέπει να σηκωθείς να πάει να το πεις στη νοσοκόμα που είναι εκεί υπεύθυνη. Ότι το ραντεβού μου είναι 10 η ώρα, είναι 10 και 10 και δεν μου φωνάξετε ακόμη. Για να προχωρήσει. Ναι, τόσο τυπικά. Δεν σε αφήνουν να περιμένεις ώρες. Και όταν έρθει η σειρά σου, μπορεί να γίνει και μεσημέρι, να στο πούμε όπως γίνεται συνήθως στην Κύπρο. Πάει πρωί και γίνεται 3 η ώρα στο νοσοκομείο και είναι ένας φαύλος κύκλος. Και έναν τελευταίο ευχαριστώ στη γιατρό μου, την Τόνια Αδαμίδου. Είναι γιατρός που με ανάλαβε μετά τη μεταμόσχευση. Και μέχρι τώρα, ας πούμε, με εξυπηρετάστε ό,τι χρειαστώ. Έχουμε επικοινωνία, στέλνει τα δεδομένα που έχουμε κάθε 2 μήνες στο εξωτερικό. Όποτε την χρειαστώ, είναι δίπλα. Ευχαριστώ. Πρέπει να κλείσουμε. Αλλά να κάνω μια ερώτηση που την έθεσα προηγουμένως. Όλα αυτά τα έξοδα που είχατε χωρίς κρατική βοήθεια, τα ταξίδια κτλ., είχαν επιπτώσεις σε εσάς? Ήταν δυσβάσταχτα? Ναι, όντως. Και μέχρι τώρα ακόμα μας βαραίνουν. Ήταν τα ιατρικά έξοδα της μεταμόσχευσης όλα από το Υπουργείο Υγείας, αλλά όλα τα υπόλοιπα, αεροπορικά εισιτήρια, διαμονή, διατροφή, τα πάντα, κάθε φορά που πάμε πρέπει να έχω σύνοδο, δεν μπορώ να πάω μόνη μου. Είναι πάρα πολύ ακριβά, είναι χώρα ακριβή και κάνεις το μήνυμα, ας πούμε. Δεν μπορεί να πάει να κοιμηθείς στον δρόμο, δεν μπορεί να φας έναν πιάτο φαΐ. Μπορεί... Άρα δάνεια, κυρία Δάνεια. Και κλείσατε και το πρατήριο Πεζίνης. Ναι, δυστυχώς χάσαμε και δουλειά μας λόγω του προβλήματος τούτου. Πολλές επιπτώσεις, αλλά δόξα τω Θεώ, που είμαστε εν ζωή. Ζωή και υγιής. Δόξα τω Θεώ. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ, κυρία Μαρούλα. Εύχομαι κάποιος που ακούει
θέλει, ας με πάρει τηλέφωνο, με διαθέσιμη να εξηγήσω οτιδήποτε. Να μας ζητήσει το τηλέφωνο σας αν ναι, χρειαστεί. Ναι, ό,τι χρειάζεται μπορεί να... για οτιδήποτε λόγο. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Καλό υπόλοιπο να έχετε. Και εσείς. Απόψε μαζί μας ήταν η κυρία Μαρούλα Κόζη. 11 χρόνια τώρα που έχει επιβιώσει, έχει κάνει μεταμόσχευση και των δύο πνευμόνων και έχει επιβιώσει. Ήταν απόψε μαζί μας, μας έχει πει πολλά για τις δυσκολίες που πέρασε, αλλά και για το ότι είχε μία δεύτερη ευκαιρία στη ζωή. Σας ευχαριστώ, να είστε μαζί μας και την ερχόμενη εβδομάδα. Καλό βράδυ. Σαν οικογένεια θέλαμε να δώσουμε και ένα μήνυμα στον κόσμο. Η μεταμόσχευση είναι κάτι που πρέπει να αφορά όλους μας. Το να είσαι δωρητής οργάνων είναι κάτι πάρα πολύ σπουδαίο, επειδή δίνει μια δεύτερη ευκαιρία ζωής όχι μόνο στον ασθενή, αλλά και στην οικογένεια. Και αυτό είχαμε και εμείς με την μητέρα μας και καταλάβαμε σαν οικογένεια πόσο σημαντικό είναι κάποιος να είναι δωρητής οργάνων. Μετά από δύο χρόνια, εγώ ήθελα απλώς να πω και στους δύο γονείς μου ότι τους αγαπώ πάρα πολύ και ανυπομονούμε να τους δούμε. Μια μικρή καρδία και για τους δύο και να ζήσουμε και άλλες στιγμές μαζί σαν οικογένεια. Ευχαριστώ.